ωραίο περιβολής, ωραίο περιβολής, ωραίο περιβολής, ωραίο περιβολής. Σήμερα αποχωρίζεται, γαμπρέτινη φινά αγαπάς, γαμπρέτινη φινά αγαπάς. Να μην την εμαλώνεις, να μην την εμαλώνεις, να μην την εμαλώνεις, να μην την εμαλώνεις. Σαν το βασιλικό στη γη, σαν το βασιλικό στη γη. Να την καμαρώνεις, να την καμαρώνεις, να την καμαρώνεις, να την καμαρώνεις. Σήκω περήφανε άιτε, σήκω περήφανε άιτε. Κι άνοιξε τα φτερά σου, κι άνοιξε τα φτερά σου, κι άνοιξε τα φτερά σου, κι άνοιξε τα φτερά σου. Να πεταχτεί, να πεταχτεί περδικά, να πεταχτεί, να πεταχτεί περδικά. Που έχεις την αγκαλιά σου, που έχεις την αγκαλιά σου, που έχεις την αγκαλιά σου, που έχεις την αγκαλιά σου. Η μάνα με στείλε να μάσω μανούσαγιά. Ωρε μανούσαγιά, μανούσαγιά, πρίνος και γαρλιβαλαγιά. Ωρε σαν πήγα και τα μαζέψα και τα κάνα ματσαγιά. Ωρε μανούσαγιά στο ποτήρι, γαλάνα στο παραθύρι. Ωρε σαν δίδω εκεί στο πάπα και κάθεται κοντά σου. Ωρε μανούσαγιά, μανούσαγιά, όμορφα μου κορίτσαγιά.
δικά σου. Δεν υπάρχουν στα δουλειά κι όποιος τα γλυκοφιλήσει Το υπολογιστή και δεν το έπαιξε. Δεν το αναγνώρισε. Κατάλαβες. Για να το αντιγράψεις, περίμενε, για να το αντιγράψεις, πώς το αντιγράψεις? Τα αρχεία άνοιξα μέσα, τα πήρα Στην τα αντιγραφή. όπως κάνω σε όλα. Για να δω το αρχείο, γιατί κανονικά έπρεπε να μου εμφανίζει στην οθόνη και το όνομα του τραγουδιού και τις πληροφορίες για μου. Τα βουράμε να τα. Και δεν μου το εμφάνιζε. Λέω να πάρω και το μπαίνω και βλέπω ότι είναι μια χαρά. Τι αρχείο, Είναι άλλο το διαβάζουν παιδιά και άλλο το διαβάζουν. ναι, τώρα μου έφτασε τι αυτό, δεν το διάβασα το δικό σου, αλλά γιατί Πού είναι καλά η μάνα του γαμπρού? Τι κάνετε, ναι, τι να σας πω. Δεν μου πάει καθόλου το μαντίλι. Σας πάει πάρα πολύ καλά. Γύρισα. Ωραία. Μόλις τελειώσει μπες και κάνει και χώρος. Γεια σας.
Σε βάλω και σένα. Εγώ ξένη δεν είμαι. Όχι, αφού σε κάλεσα. Άλλες 5 φορές θα παντρευτώ και μετά θα σταματήσω. 7 δικαιούμαι. Η γυναίκα σου κοίτα πως σε κοιτάζει. Μετά πάει ποινικό αδίκημα. Ενώ με έχει πει. Πήγαν. Και τα κορίτσια. Επάνω στο μαγούλα. Είναι άλλη. Πολύ ωραία είναι. Μπράβο. Είναι στα νεπίγιστη και εσύ.
Δεν έχει, όχι στο δακρό, Καλή σας ημέρα. Σίγουρα είναι μια δύσκολη μέρα. Σίγουρα πρέπει να έχει κανένας πολύ μεράκι για να ακολουθεί τέτοιες εκδηλώσεις. Ένα πρώτο πολύ μεγάλο ευχαριστώ σε εσάς που ήρθατε να μας συμπαρασταθείτε σε αυτήν εδώ την εκδήλωση στην αναβίωση του θρακιώτικου του γάμου. Πραγματικά το τόλμημα ήταν πολύ μεγάλο, αλλά πιστεύω ότι δεν θα απογοητεύσουμε τουλάχιστον. Θέλουμε την επική σας κρίση και απλά τη συμμετοχή σας. Να ευχαριστήσω τους επίσημους καλεσμένους μας, τον Πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου του Δήμου Θερμαϊκού, τον κύριο Στεφανίδη τον Κυριάκο, τον Αντιδήμαρχο Οικονομικών, τον κύριο Κώστα τον Κούτουκα, επίσης τον Αντιδήμαρχο τον κύριο Λαζαρίδη, τον Πρόεδρο του Τοπικού Συμβουλίου Μηχανιώνας, τον κύριο Νακόπουλο, την δική μας εκπρόσωπο από το Κελοχώρι, την κυρία Παναγιώτα την Παλαβρατζή. Δεν ξέρω αν έχω ξεχάσει κάποιον άλλον. Θα ήθελα να αναφερθώ με πολύ συνοπτικό τρόπο σε αυτό το οποίο πρόκειται να δείτε ή σε αυτό το οποίο πρόκειται να κάνουμε, γιατί είπαμε κάποια στιγμή θα πρέπει να υπάρξει μια καταγραφή αυτών εδώ των διάσπαρτων πληροφοριών σχετικά με το θρακιώτικο το έθιμο, το θρακιώτικο το γάμο. Σαν εκπρόσωπος του Δημάρχου φαντάζομαι είστε εσείς κύριε Κούτουκα. Μια καλημέρα, ένα χαιρετισμό. Καλημέρα σας. Εύχομαι σε όλους χρόνια πολλά. Καλή επιτυχία στις εκδηλώσεις. Να ευχαριστήσω τον Πρόεδρο του Πολιτιστικού Συλλόγου, τον κύριο Καράβανη, τον Γιώργο, για την πρόσκληση που μας απίφθινε. Χαίρομαι ιδιαίτερα που υπάρχουν σύλλογοι οι οποίοι από μόνοι τους και όχι κρατικοδίαιτα λειτουργούν και έχουν αξιόλογη παρουσία. Ένας από αυτούς, από τους λίγους, είναι ο Σύλλογος του Αγγελοχωρίου, ο Πολιτιστικός. Αξίζουν συγχαρητήρια σε όλους τους ανθρώπους του Συμβουλίου, αλλά και στους πολίτες εδώ που βοηθούν και είναι αρρωγοί στο Σύλλογο. Να είστε όλοι καλά, χρόνια πολλά, και ο Δήμος, η Δημοτική Αρχή, παρόλες τις δυσκολίες, θα είναι πάντα δίπλα και στο Σύλλογο και στους δημότες της κοινότητας του Αγγελοχωρίου. Όπως κάναμε πάντα, θα κάνουμε το ίδιο και τώρα. Να είστε καλά, χρόνια πολλά, καλή συνέχεια, καλή επιτυχία στις εκδηλώσεις σας. Να ευχαριστήσουμε τον εκπρόσωπο του Δήμου. Δύο λόγια, γιατί το έχουμε πει επανειλημμένως, ας επαναλαμβανόμαστε. Έχουμε μάθει αυτό το οποίο κάνουμε, αυτό το οποίο βιώνουμε, αυτό το οποίο προσπαθούμε να το δώσουμε σε όλους να καταλάβουν τι ακριβώς συμβαίνει. Άρα λοιπόν, πολύ συνοπτικά θα ήθελα να αναφερθώ τι ακριβώς γίνεται, για να ξέρετε κι εσείς αυτό που θα βλέπετε στη συνέχεια σε ποια φάση βρίσκεται.
Το απόγευμα λοιπόν του Σαββάτου, γιατί την Κυριακή γινόταν ο γάμος, οι φίλες και οι γυναίκες από το ψίκι, έτσι λεγότανε το σόι της νύφης, έβαζαν μέσα σε μία κούτα την χένα. Είναι μία ερυθροκαστανή χρωστική ουσία που χρησιμεύε συνήθως στη βαφή των μαλλιών και των νυχιών, και 3 λευκά κεριά που συμβόλιζαν την Αγία Τριάδα. Τα κεριά τα άναβαν 3 πρωτοστέφανες γυναίκες που ζούσαν οι γονείς τους. Έβαφαν τις άκρες των δακτύλων των χεριών της νύφης και μετά έβαφαν και την άκρη του μικρού δακτύλου του δεξιού χεριού της ως μάρτυρες αυτού του γάμου. Εκείνο το βράδυ η νύφη θα κοιμηθεί με ένα αγοράκι στα δεξιά και ένα κοριτσάκι στα αριστερά της, για να είναι τυχερός ο γάμος της και να τεκνοποιήσει και το πρώτο παιδί να είναι αγόρι. Το πρωί της Κυριακής, όπως σε λίγο θα δείτε, γίνεται το ξύρισμα του γαμπρού. Ο γαμπρός ήδη βρίσκεται μέσα στο σπίτι του, ο μπαρμπέρης έχει πάρει την κατάλληλη θέση και αυτοί οι οποίοι βρίσκονται γύρω του είναι οι μάρτυρες, τα μπρατήμια, οι οποίοι θα βεβαιώσουν ότι όλη η διαδικασία έχει γίνει σωστά. Ο γαμπρός λοιπόν κάθεται σε μια καρέκλα και στα πόδια του είναι ένα ταψί. Μέσα έχει ρύζι, κουφέτα, λουλούδια, και καθώς ο μπαρμπέρης τον ξουρίζει, φίλοι και δικοί του τον τραγουδούν. Τα ξεράδια και τα κουφέτα, το ρύζι και τα λουλούδια του ταψιού τυλιγμένα σε μια πετσέτα τα φυλάνε για το καλό του γάμου, ενώ τα χρήματα από το ταψί τα μαζεύει ο μπαρμπέρης για τον κόπο του. Την Κυριακή το πρωί οι ελεύθερες φίλες της νύφης την τίνουν και τη στολίζουν. Οι φίλες, το σπίτι της νύφης είναι ένα στενό πιο κάτω από εδώ πέρα, μετά την διαδικασία όπου ο γαμπρός μαζί με το σόι, εσάς δηλαδή, θα πάμε να πάρουμε τον κουμπάρο, όλοι μαζί θα πάμε να πάρουμε την νύφη. Αυτό θα γίνει στη συνέχεια. Ακολουθεί το σπάσιμο του κουλουκιού πάνω από το κεφάλι της νύφης και το μοίρασμά του. Οι ελεύθερες βάζουν το δικό τους κομμάτι κάτω από το μαξιλάρι τους για να δούνε στον ύπνο τους αυτόν που θα παντρευτούν. Ο κουμπάρος και οι συγγενείς του γαμπρού πάνε με τα όργανα να πάρουν την νύφη. Όταν φτάσουν στο σπίτι, οι φίλες ασφαλίζουν την πόρτα και για να την ανοίξουν ζητούν χρήματα, δίνοντας έτσι έμφαση στην προσωπικότητα και την αξία της νύφης. Ακόμα και ο κουμπάρος πληρώνει για το παπούτσι της νύφης, το οποίο κρύβουν οι φίλες της, και στη σόλα τους έχουν γράψει τα ονόματά τους. Σύμφωνα με το έθιμο, το πρώτο όνομα που θα σβήσει μετά από την όλη διαδικασία θα είναι και η τυχερή, η οποία πιο γρήγορα από τους υπόλοιπους θα αποκατασταθεί. Στην αυλή κατεβαίνει πρώτος ο παράγαμπρος, είναι το πρατήμι, ο οποίος συνοδεύει τον γαμπρό και ξεκινάει το χορό και έπειτα χορεύει μπροστά η νύφη και ένας όλοι οι δικοί της. Αυτό γίνεται στο σπίτι της νύφης. Όταν λοιπόν όλοι θα ξεκινήσουν και θα πάνε για την εκκλησία, μπροστά πηγαίνει ο κουμπάρος με τον γαμπρό και το σόι τους και από πίσω έρχεται η νύφη σε μια απόσταση. Ποτέ δεν πήγαιναν μαζί στην εκκλησία. Για να μην τρώω άλλο το χρόνο σας, είναι μια άλλη λεπτομέρεια, η οποία μετά την στέψη πηγαίνουν το ζευγάρι στο σπίτι του γαμπρού, τους περιμένει η μητέρα του γαμπρού για να τους κεράσει γλυκό. Μπαίνοντας μέσα στο σπίτι θα πατήσουν πάνω από ένα σίδερο, έτσι ώστε να είναι σιδερένοι στην υπόλοιπη του ζωή. Ξεκινώντας σε αυτό εδώ το δρόμενο, θα πρέπει να αναφέρω ότι βρήκαμε μια πολύ ευχάριστη έκπληξη, όπου άνθρωποι από την χοροδία του Καπή μαζί με τον δάσκαλό τους πλησίασαν το σύλλογο και θέλησαν να δώσουν και εκείνη τη δική τους παρουσία.
Δεν θέλω να το συζητήσω ότι ο Σύλλογος είναι ανοιχτός σε όλες αυτές τις προσπάθειες. Όποιος σύλλογος και όποιος άνθρωπος είναι αυτός ο οποίος θελήσει να δώσει τη δικό του στίγμα, τη δικιά του πινελιά, τη δικιά του παρουσία έστω στο σύλλογο, είναι πάντοτε ευπρόσδεκτος μπροστά από όλους τους άλλους. Ο εθελοντισμός, η αφόρμητη παρουσία κάθε ανθρώπου είναι για μας ό,τι πολυτιμότερο αγαθό έχουμε. Και όσοι περισσότεροι είναι κοντά μας, νιώθουμε ότι κάνουμε σωστά το έργο μας. Ξεκινώντας λοιπόν αυτή τη στιγμή μέσα και έχουμε επίτηδες ανοιχτή και την πλαϊνή την πόρτα, ο κουρέας ξυρίζει το γαμπρό. Μπροστά θα έχουμε την χοροδία, την ανάμεικτη χοροδία πολιτιστικού και καπή, όπου θα ακούσουμε κάποια τραγούδια της. Παρακαλώ τον μαέστρο να ξεκινήσουμε τα πρώτα τραγούδια. Μαζί μας είναι και ο πολιτιστικός σύλλογος της Κάτω Μιλιάς, τους οποίους ευχαριστούμε που έχουν έρθει. Ιδιαίτερα σε αυτά τα παιδιά, σε όλο το σύλλογο, στον πρόεδρό τους. Η διάμεσος κρίκος, η χοροδιδάσκαλος, η οποία έχουμε και στο σύλλογό μας, η κυρία Ιωάννα Σαμαρά. Την ευχαριστούμε πολύ. Μεσαία Μιλιά, να είστε καλά. Συνεχίζουμε. Πάπους χορεύουν μπροστά, πάπους νίκη, κόκκι σαλβάρα, πάπους χορεύουν μπροστά. Ακούγεται. Εγώ τα άκουσα κάτι στη νύχτα, ακούγεται. Νίκος Στέλιος, Σίκης Στέλιος, Στέλιος απάνω στα υγρά. Νίκος Στέλιος, Σίκης Στέλιος, Στέλιος απάνω στα υγρά. Κάτεβα Στέλιο, κάτεβα Τζάνιο, να σε παντρέψουν. Κάτεβα Στέλιο, κάτεβα Τζάνιο, να σε παντρέψουν. Δεν αλλάσω
της μάνιτσι, τα σημάδια πίσω να πάνε, στέριος της μάνιτσι. Κάθε μαστέριο, κάθε ματζάνιο, να σε παντρέψουμε. Κάθε μαστέριο, κάθε ματζάνιο, να σε παντρέψουμε.